Φίλοι μου, γεια σας. Να είμαστε πάλι μαζί εδώ να κάνουμε ένα εξαιρετικό εξάρτημα που θα σας βοηθήσει. Βρήκα ένα εξαιρετικό υλικό. Αυτό εδώ είναι σύρμα από ηλεκτροκόλληση. Είναι από τις ηλεκτροκολλήσεις της καινούργιας τεχνολογίας που είναι με αργόν, με σύρμα. Είναι ατσαλό σύρμα αυτό και είναι επιχαλκωμένο. Δεν σκουριάζει, δεν παθαίνει τίποτα. Το εξάρτημα που θα κάνουμε είναι μια στριφταροπαραμάνα. Δέστε πώς θα την κατασκευάσουμε, παιδιά. Είναι καλό εργαλείο. Πιστεύω να σας αρέσει. Έχω κόψει ένα κομμάτι γύρω στους 15 πόντους. Θα αφήσω ένα κομμάτι εδώ πέρα γύρω στους 4 πόντους και θα κάνουμε ένα κυκλάκι. Θα γυρίσουμε από την άλλη την πλευρά. Με αυτό το άκρο προς εμάς. Το μεγάλο να είναι στο πίσω μέρος. Τώρα θα δούμε τι στριφτέρα θα να κάνουμε. Πόσο μεγάλο να είναι. Εγώ υπολογίζω γύρω στο 1-1,5 πόντο. Αυτό είναι το κανονικό. Εδώ. Θα πιάσουμε έτσι εδώ. Θα σμπρώξουμε το μεγάλο αυτό προς τα πίσω. Και θα κάνουμε ένα κυκλάκι. Θα πάρουμε το στριφτάρι, θα το περάσουμε μέσα. Αυτό το άκρο το μικρό που περισσεύει εδώ θα το κόψουμε ακριβώς εδώ στο τελείωμα, στο κυκλάκι. Όχι πιο πολύ, ακριβώς εδώ που τελειώνει το κυκλάκι, εκεί θα το κόψουμε. Τώρα δέστε, παιδιά, τι κόλπο θα κάνουμε για να βγάλουμε την παραμάνα μας ωραία. Έχω κάνει δύο εργαλιάκια με χαλκό από ηλεκτρολογικό καλώδιο, 2,5. Θα βάλουμε ένα στο επάνω μέρος της παραμάνας, εδώ έτσι, και ένα θα βάλουμε από το κάτω μέρος. Για ποιο λόγο το κάνουμε αυτό? Θα σας πω τώρα σε λίγο, θα σας το δείξω κιόλας για να το καταλάβετε. Εφόσον τα βάλουμε τώρα εδώ ένα πάνω ένα κάτω, η παραμάνα μας μπαίνει στο ενδιάμεσο. Παίρνουμε το μετοτσίπιδο και σφίγγουμε δυνατά επάνω στο κυκλάκι. Σφίγγουμε δυνατά, παιδιά, εδώ. Παίρνουμε το άκρο της παραμάνας, αυτό που αφήσαμε το μεγάλο, το γυρνάμε έτσι απάνω και θα κάνουμε 2 με 3 αραιές σπήρες επάνω εκεί στο ενδιάμεσο κενό. Αφού τις κάνουμε αυτές τις σπήρες εδώ έτσι, αυτά τα εργαλεία τα δύο που σας έδειξα με το χαλκό, τα τραβάμε πίσω, τα βγάζουμε. Τι κάναμε τώρα, τι επιτύχαμε με αυτά τα εργαλεία που σας είπα? Επιτύχαμε να αφήσουμε ένα κενό εδώ στην παραμάνα, στα μέσα εδώ άκρα, να αφήσουμε ένα κενό γύρω για να μπορεί να περνάει μέσα
το παράμαλο. Αυτό εδώ πέρα το κόβουμε. Θα το κόψουμε εδώ. Και η παραμάνα μας είναι έτοιμη. Έχω κάνει τώρα εδώ δύο υποτιθέμενα παράμαλα. Χρωματιστά για να το δείτε καλύτερα. Δέστε πως θα περάσει τώρα, παιδιά. Βάζουμε εδώ το παράμαλο και πέρασε. Για να φύγει από εδώ μέσα με τίποτα. Όταν λέμε με τίποτα. Πρέπει να το πάρουμε εμείς, να το γυρίσουμε και να βγει πίσω. Έχω κάνει και ένα, αν κάποιος φίλος έχει στο παράμαλο στριφτάρι, πάλι περνάει το στριφτάρι μέσα. Περνάει εύκολα και βγαίνει εύκολα. Και βγαίνει, παιδιά, εύκολα. Όποτε θέλουμε να αλλάξουμε παράμαλο, κόπη και έκανε, είναι εντάξει. Παιδιά, πιστεύω να βοήθησα, είναι καλό εξάρτημα. Όποιος θέλει φίλος, ας το κατασκευάσει. Αν θέλετε να κάνετε πιο χοντρή παραμάνα, προφανώς θα βρείτε κάποιο πιο χοντρό ατσαλό σύρμα ή γαλβανιζέ σύρμα πιο χοντρό, αλλά αυτό είναι γερό. Είναι γερό. Τώρα για μεγάλα ψάρια, για μεγάλες παραμάνες, θα βρούμε, εγώ πιστεύω, να βρούμε χοντρό ατσαλό σύρμα και να το κατασκευάσουμε. Παιδιά, ευχαριστώ που το παρακολουθήσατε. Να είστε καλά. Γεια σας, καλά ψαρέματα.